γονείς, πάλι κάνεις τρύπες στον τοίχο. Τζενάκι, σήκω. Ναι. Σήκω, η νέα εποχή της ψηφιακής τεχνολογίας είναι εδώ στο σπίτι μας και είναι εκθαμβωτική. Άμα είναι τόσο εκθαμβωτική, να πάρω τα γυαλιά ηλίου. Ναι, όχι, δεν θα χρειαστείς ούτε γυαλιά ηλίου, ούτε να ανησυχείς για τις τρύπες στον τοίχο, γιατί η νέα LG OLED EVO G4 και το soundbar SG10 Ty είναι φτιαγμένα το ένα για το άλλο με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Και όλο αυτό αφήνοντας μηδενικό κενό από τον τοίχο. Επίσης, η τεχνολογία Dolby Atmos και Dolby Vision θα σε ρουφήξουν, θα σε βάλουν μέσα στην ψυχαγωγία μας. Άμα είναι τόσο καλός ο ήχος, να ειδοποιήσουμε και τους γείτονες. Ναι, πρέπει να το κάνουμε αυτό. Μερικά snacks για την ταινία, φτιαγμένα για να τα απολαύσεις. Αφού είναι τόσο εντυπωσιακό το setup, εντυπωσιακά θα είναι και αυτά. Ναι, και να σου πω την αλήθεια, νομίζω ότι θα απολαύσεις σχεδόν όσο το LG SG10 Ty soundbar, το οποίο έχει φτιαχτεί για να έχει χωρικό ήχο τριπλού επίπεδου και να δημιουργεί έτσι έναν ηχητικό θόλο, ο οποίος είναι φτιαγμένος για να εντυπωσιάζει. Πω, κοίτα το απόλυτο μαύρο, κοίτα τα πλούσια χρώματα. Εντάξει, δεν μπορώ να τα αρνηθώ, τα χρώματα είναι καταπληκτικά. Και η αλήθεια είναι ότι η ταινία και ο ήχος συνδυάζονται τέλεια. Και μαζί με το σάντουιτς ακόμα καλύτερα. Και η ασύρματη σύνδεση του soundbar είναι εντυπωσιακή. Περίμενε. Σκέφτεσαι πώς θα ήταν αν το soundbar μπορούσε να μας φέρει τα snacks. Αν το AI το καταφέρει και αυτό, μπορώ να του πω να μου υπενθυμίζει να μην το τρώω πριν αρχίσει η ταινία. Σωστό. Έλα, παραδέξου το. Ήταν εντυπωσιακό και άξιζε full. Η αλήθεια είναι ότι έφερε το σινεμά στο σπίτι μας. Το επόμενο movie night να το κάνουμε με γλυκά. Βεβαίως. Και αν στο μεταξύ χρειαστείς κάτι άλλο για συνταγές ή τεχνολογία, ξέρεις που να με βρεις.